Δείτε στην αυριανή εκπομπή «Οικονομία» του Top Channel. Ανασκόπηση των αγορών. Εξελίξεις στην οικονομία. Τα νέα των επιχειρήσεων. Τεχνική ανάλυση μετοχής και ενημέρωση ανέργων. Στην ενότητα οικονομία θα δούμε τη μείωση έκπληξη των επιτοκίων από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, την επανεκκίνηση της κατασκευής των βασικών οδικών αρτηρίων, τη διάσκεψη για την ανεργία των νέων στο Παρίσι και τις επιπτώσεις στη λειτουργία των διαγωνισμών του δημοσίου με την έναρξη λειτουργίας του Προμηθέα. Στις επιχειρήσεις θα ενημερωθούμε για την ανακοίνωση των αποτελεσμάτων κερδοφορίας του ΟΤΕ για το τρίτο τρίμηνο του έτους, τα στοιχεία της κερδοφορίας της Motor Oil, θα κάνουμε τεχνική ανάλυση της μετοχής της Motor Oil, μια αναφορά στις εξελίξεις στο Club Hotel Casino Λουτράκι και την έναρξη της διαπραγμάτευσης της μετοχής του Twitter στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης. Και τέλος, θα ενημερώσουμε τους ανέργους για δύο προγράμματα, ένα του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και το δεύτερο του ΑΕΔ για την πρόσληψη ανέργων σε κοινοφελείς εργασίες. Δείτε τα όλα αυτά στην εκπομπή «Οικονομία» του Top Channel.